Hi guys! Σήμερα θα φτιάξουμε τις Jessica Albas και φτεδάκια γαλοπούλα και εννοείται έβαλα εγώ mashed potatoes και είναι πολύ νόστιμα, πάρα πολύ νόστιμα και πολύ εύκολα. Πάμε να δούμε πώς τα έκανα. Hey guys! Σήμερα σας έχω μια πολύ εύκολη συνταγή και είναι από την πολύ διάσημη Jessica Alba. Έχει φτιάξει και φτεδάκια αλλά γαλοπούλα, πολύ ωραία, υγιεινά και πολύ εύκολο και ήθελα να το κάνουμε μαζί. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα θέλουμε γαλοπούλα. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις κοτόπουλο, αλλά γενικά μου αρέσει η γαλοπούλα. Μετά θέλεις 2 καρότας, θα τα καθαρίσω. Πάντα έχω ένα μπολάκι που βάζω όλα τα σκουπίδια μέσα, είναι εύκολο γιατί μετά το γεμίζεις, το πετάς στα σκουπίδια και ξανά μαγειρεύεις. Να καθαρίσουμε εδώ. Την ίδια στιγμή βράζω νερό γιατί θέλω να κάνω mashed potatoes. Θα κάνω μερικά, γιατί δεν το τρώει πολύ ο Γιώργος ούτε ο Νίκος μου, μόνο εγώ και ο Δημήτρης. Ούτε η Αναστασία δεν το τρώει, το φτιάχνω για μας. Το έχω καθαρίσει, τώρα θα το κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Βράζει το νερό και τώρα 1 λεπτό θα βάλω αλάτι. Και θα βάλω τις πατάτες να βράζουν όσο εμείς κάνουμε τη γαλοπούλα μας. Κόβω τις πατάτες 1 λεπτό σε μικρά κομμάτια. Τα έχω ήδη πλύνει και θα τα βάλω να βραστούν. Θα βάλω και λίγο cilantro, αλλά ό,τι έχεις, μαϊντανό, ό,τι θες, μέσα στο νερό. Και άσε να βράσουνε. Πάμε πίσω να φτιάξουμε τα κεφτεδάκια. Θέλω να πω ότι βλέπω τα comments που γράφετε και μου γεμίζει την καρδιά γιατί πραγματικά νιώθω ότι είμαστε μια πολύ όμορφη παρέα και προσπαθώ πάντα να απαντάσω όλους. Αργώ κάποιες φορές, αλλά πάντα προσπαθώ σε κάθε άνθρωπο που γράφει να απαντήσω. Σε ευχαριστώ πολύ, πάρα πολύ για την αγάπη, την υποστήριξη και για τα comments, γιατί μου μαθαίνετε πράγματα ή προτείνετε πράγματα και είναι πάρα πολύ ωραία να το διαβάζω. Για carrots θέλουμε μόνο 1/4 cup και νομίζω έκοψα πολύ. Για να δούμε, πάρω μεγαλύτερο μαχαίρι. Αυτά τα κεφτεδάκια είναι πολύ ωραία και χρήσιμο να τα έχεις μέσα στο ψυγείο και στη δουλειά να πας, βάζεις τα κεφτεδάκια με λίγο ρύζι ή σαλάτα και έχεις έτοιμο ωραίο νόστιμο φαγητό ή μπορείς να τα βάλεις τα κεφτεδάκια σε σάντουιτς. Μ' αρέσει πάντα να κάνω κεφτεδάκια. Καρότας. Τώρα θα κόψουμε το κολοκύθι. Όταν φτιάχνεις φαγητά για τα παιδιά, είναι ωραία αν μπορείς να χώσεις μέσα λαχανικά. Κάθε μάνα ξέρει. Αυτό κάνουμε. Το κολοκύθι είναι πολύ ωραία επίσης να το χρησιμοποιείς αν κάνεις πράσινους χυμούς, σέλινο, σπανάκι, αγκούρι. Βάλε και ένα κολοκύθι μέσα και δεν έχει γεύση. Δεν θα χαλάσει το ποτό, βάζω κι εγώ κολοκυθάκι μέσα στο χυμό μου. Το υπόλοιπο που έκοψα παραπάνω δεν το πετάω. Θα το βάλω κάπου αλλού, σε κάνα σούπα για πρωινό. Μ' αρέσει κολοκύθι με μανιτάρια το πρωί. Alright, κοίτα, κολοκύθια. Το βάζω εδώ. Τώρα θέλουμε ένα κρεμμύδι. Αν μου πείτε στο comments τι θα κάνετε για το καλοκαίρι. Θέλω να ακούσω πού θα πάτε. Θα πάτε σε κανένα νησί, θα ταξιδέψετε έξω από την Ελλάδα, θα πάτε στο χωριό. Εγώ φέτος δεν θα πάω στην Ελλάδα. Πρώτη φορά που δεν πάω στην Ελλάδα καλοκαίρι. Απλά, ξέρεις, ο άντρας μου ήταν πολύ busy με πράγματα και θέλω να είμαστε μαζί όταν ταξιδεύουμε. Μου είπε πήγαινε, αλλά είπα όχι, μαζί θέλω. Μπορεί να έρθω το Σεπτέμβριο. Αλλά θέλω να ακούσω τα σχέδιά σας, γιατί πάντα καλοκαίρι στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Εδώ έχω τα κρεμμύδια. Έχω το κρέας, τώρα θέλουμε να βάλουμε 2 αυγά. Θα μιξάρουμε το κρέας με τα αυγά. Τώρα θα βάλουμε τα υπόλοιπα μέσα στο μπολ. Το μιξάρεις. Τώρα θέλω να βάλουμε panko. Είναι το ιαπωνέζικο, είναι λίγο πιο υγιεινό από το breadcrumbs, αλλά μην ανησυχείς,
Αν δεν έχεις πένκο, βάλε breadcrumbs, είναι το ίδιο. Βγάζω γάτια και θα βάλω ιταλικό seasoning, έρχεται έτοιμο. Αλλά αν δεν έχεις, θα βάλω στα comments τι μπορείς να βάλεις αν δεν έχεις ένα που έχει όλα τα ιταλικά μέσα. Απλά πήρα αυτό γιατί έχει όλα τα Italian seasonings, γιατί βαριόμουν. So, Italian seasoning. Έβαλα πολύ. Θα μου πούνε στα comments, έβαλες πολύ. Αλάτι, φέρι. Και τώρα θα μιξάρω. Φέρω γάντια μπλε τώρα. Εδώ θα τα φτιάξω, όσο θα τα δεις. Μιξάρουμε. Μπορείς αν θέλεις να βάλεις λίγο τυράκι, εγώ κάποιες φορές βάζω. Αυτή τη στιγμή δεν θα βάλω γιατί θέλω να ακολουθήσω εντελώς της Jessica Alba στη Συνταγή, αλλά εγώ βάζω λίγο τυρί. Ό,τι τυρί έχεις είναι ωραίο μέσα. Τώρα θα τα φτιάξουμε και θα τα βάλουμε στο τεψί μας. Το κάνω με το χέρι, αλλά μπορείς να βάλεις για το παγωτό, το σκούπερ. Μπορείς να χρησιμοποιείς, πολλοί το χρησιμοποιούν, αλλά πάω τώρα με το μάτι. Gorgeous! So τώρα, αυτό θα κάνουμε. Για κάποιος που θέλει να χάνει κιλά, πιστεύω το νούμερο ένα πράγμα που θα έλεγα, γιατί πάντα εγώ είχα πρόβλημα να χάνω κιλά, ενώ ότι πάντα έβαζα 10, 15, μετά έχανα, μετά έβαζα. Αλλά αυτό που μόλις ξεκίνησα να κάνω, κράταγα καλά τα κιλά μου και δεν έβαζα, ήταν ότι μαγείρευα στο σπίτι. Εντάξει, είναι δύσκολο και είναι και κουραστικό. Μ' αρέσει να μαγειρεύω, αλλά να καθαρίζεις μετά είναι για κλάματα. Αλλά αν μπορείς να κάνεις μερικά γεύματα σπίτι, είναι ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο, πραγματικά εκεί είδα τα κιλά μου να μην βάζω τόσο και με βοηθάει πολύ. Γλυκά για παράδειγμα, εδώ στην Αμερική δεν τρώω έξω, άρα στην Ελλάδα τρώω γιατί είναι τόσο νόστιμα. Είναι πολύ ωραία τα γλυκά στην Ελλάδα, και είναι με ένα καφέ. Τώρα τελειώνουμε. Κάποια τα έκανα πιο μεγάλα, δεν πειράζει. Βγάζω, θα βάλω λίγο πιπέρι από πάνω κάθε. Και τώρα θα τα τηγανίσουμε λίγο. Αυτό το ταψί είναι το αγαπημένο μου, το έχω τσακίσει. Είναι βαρύ, αλλά πολύ καλό. Βάζουμε λάδι, ελληνικό. Οκ, έχω έτοιμα, τώρα θα τα βάλουμε λίγο να μαυρίσουν πάνω και κάτω και μετά τα βάλουμε στο φούρνο και μετά είναι έτοιμα. Πολύ εύκολα. Έχουμε αυτά. Μυρίζει πολύ ωραία. Λίγο λάδι παραπάνω. Εγώ λατρεύω και λίγο βούτυρο να βάλω, όσο θα βάλω. Ένα μικρό κομμάτι. Τώρα θα τα γυρίσουμε. Πολύ ωραίο αυτό το καφέ που βλέπεις, που φέρνει πολύ χαρά. Θα χαμηλώσω λίγο τη φωτιά. Θα τσεκάρω τις πατάτες. Θέλουν λίγο ακόμα. Αλογάδια. Water break. Προσπαθώ να πιω πολύ νερό. Κάποιες φορές είμαι τέλεια και πίνω και κάποιες φορές ούτε μισό ποτήρι δεν πίνω. So, χρειάζεται, αν μπορούμε, όσο μπορούμε, να πίνουμε νερό. Έλεγα να τα βάλω στο φούρνο, αλλά ξέρεις τι, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και δεν χρειάζεται φούρνο. Θα βάλουμε chicken broth. Το καλύτερο είναι low sodium, αλλά εγώ δεν είχα, so θα βάλω κανονικό. Είναι κοτόπουλο, δεν θα το βάλω όλο, λίγο. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα το σκεπάσουμε για περίπου 10 με 15 λεπτά. Αυτό λέγεται garlic presser. Ακολουθάω πολλούς που μαγειρεύουν και ένας που τον λατρεύω, ξέχασα το όνομά του. Έχει μαγαζιά εδώ γύρω στην Αμερική, λέγονται True Food. Είναι και γιατρός και μαγειρεύει πολύ ωραία. Και έλεγε στα βιβλία του πρέπει να πάρεις αυτό, το πήρα. Δεν βλέπω τόσο διαφορά, σε πω την αλήθεια, αλλά επειδή το κάνει αυτός, το κάνω κι εγώ. Λέει ότι είναι πιο ωραία γιατί τα αρώματα βγαίνουν πιο ωραία από το garlic. Έτσι λέει, άρα να τον ακολουθάω, το κάνω. Δεν χρειάζεται να βάλεις σκόρδο, αλλά εμένα μου αρέσει. Έχω αδειάσει το νερό και τα βάζω μέσα. Τώρα θα βάλουμε σκόρδο μέσα, εδώ.
λίγο από το broth. Το υπόλοιπο θα το βάλω μέσα. Περίπου 2 κουταλιές βούτυρο. Θα βάλω το μισό. Μπορείς να βάλεις γιαούρτι, sour cream, αλλά εγώ θα βάλω λίγο γάλα. Αλάτι πιπέρι και λίγο μαϊντανό. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις μηχάνημα ή πυρούνι. Έχω μηχάνημα, το χρησιμοποιήσω. Παναγίτσα μου καλή. Το ξέρετε αυτό, Παναγίτσα μου καλή, σ' αγαπώ τόσο πολύ, λουλουδάκια θα σου φέρω. Τα αγαπάς πολύ, το ξέρω. Νομίζω έτσι πάει. Το έλεγε η μάνα μου. Το δεύτερο δεν ξέρω που έχει χαθεί. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το βρω. Χρησιμοποιώ ένα, αλλά αν έχεις 2 θα είναι πιο ωραίο. Πρέπει να πάρω καινούρια, αλλά αυτά δουλεύουν, so δεν με νοιάζει, αλλά πρέπει να πάρω καινούρια. Αν μου πείτε τι μάρκες να πάρω, που σας αρέσει. Με το πυρούνι θέλω να το κάνω λίγο πρώτα. Έβαλα παραπάνω γάλα από ό,τι έπρεπε και φαίνεται. Δεν πειράζει, θα βρούμε λύση. Θα γίνει σούπα. Άλλη. Η φλούδα, το skin, εμένα μ' αρέσει, αλλά αν δεν σ' αρέσει, βγάλ' το. Μια χαρά και αυτό. Κοίτα εδώ. Wow! Μυρίζει τέλεια. Λίγο ακόμα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Το βάλω σε ένα πιάτο να το δείτε όλο. Wow, mashed potatoes. Gorgeous. Gorgeous! Αυτά θα τα φάμε για βραδινό και αύριο θα τα φάμε για lunch. Okay, τώρα έχουμε τα mashed potatoes. Και θα τα βάλουμε από πάνω. Κοίτα τι ωραία. Μη μου πεις δεν είναι ωραίο. Πω. Το πιάτο που έβαλα είναι πολύ μικρό, αλλά δεν πειράζει. Oh my goodness, no, πειράζει. Πέφτει όλο, δεν πειράζει. Θα βάλω λίγο ζουμί. Κοίτα εδώ. Και τώρα να δοκιμάσουμε τις Jessica Alba, τα κεφτεδάκια. Έχω ένα κομμάτι εδώ, λίγο απ' όλα. Πολύ ωραίο. Νόστιμο. Τα mashed potatoes είναι πάει τέλεια μαζί. Πάρα πολύ ωραία. Να την κάνεις αυτή τη συνταγή γιατί είναι πολύ εύκολη. Πέρασα υπέροχα. Αυτά ήταν πολύ νόστιμα. Jessica Alba έχει ωραίες συνταγές γιατί αυτό είναι πολύ ωραία. Να το δοκιμάσετε, να το κάνετε και να μου στείλετε comments να μου πείτε πώς βγήκε. Σας αγαπώ πολύ και θα τα πούμε στο επόμενο.